Κοιτούσα το Θεό και απορούσα γιατί δεν σε έχω βρει. Σ' ό,τι κάνω είσαι μέσα και με όλα τα μέσα σε έχω μες στη ζωή. Ερώτα μου κρυφέ, δεν σε βρίσκω ποτέ όταν έχω απόλυτη ανάγκη. Μα όταν έρχεσαι εσύ με πηγαίνεις εκεί που τα όνειρα δεν είναι απάτη. Να μείνεις εδώ μη χαθείς, στιγμές μοιραστήκαμε εμείς. Στιγμές που πονάνε, φωνές που γελάνε, ζωές που ζητώ να φανείς. Να μείνεις εδώ μια φορά, το αύριο θα είναι μετά. Η αγάπη θα έχει καρδιά που αντέχει και εμείς να κρατάμε γερά. Να μείνεις εδώ μια φορά. Η ανάγκη πιο πέρα, να μου λες καλημέρα, να ξυπνάμε μαζί. Να γελάς, να λυπάσαι, σ' όλα απλά ήμουνα σε συντροφιά μου εσύ. Ερώτα μου κρυφέ, δεν σε βρίσκω ποτέ όταν έχω απόλυτη ανάγκη. Μα όταν έρχεσαι εσύ με πηγαίνεις εκεί που τα όνειρα δεν είναι απάτη. Να μείνεις εδώ μη χαθείς, στιγμές μοιραστήκαμε εμείς. Στιγμές που πονάνε, φωνές που γελάνε, ζωές που ζητώ να φανείς. Να μείνεις εδώ μια φορά, το αύριο θα είναι μετά. Η αγάπη θα έχει καρδιά που αντέχει και εμείς να κρατάμε γερά. Να μείνεις εδώ μια φορά. Πολλές γλυκές καλησπέρες. Είναι η εκπομπή Δυνατά. Είμαι η Βίκη Γεροθόδωρο εδώ στον Α989 στην Αθήνα και στον Α98,6 στη Θεσσαλονίκη. Πάντα συντροφιά, με τη γλυκιά συντροφιά των ζαχαροπλαστείων Max Perry και σήμερα με μια πολύ πολύ ωραία παρέα, μια υπέροχη φωνή, μια όμορφη γυναίκα, την Ελένη Πέτα. Ελένη μου, καλώς όρισες. Γεια σου Βίκη, μου χαίρομαι πάρα πολύ που σε ξανασυναντώ μετά από 11 χρόνια, έτσι, δηλαδή πέρασε πάρα πολύ καιρός. Πέρασε καιρός, ακριβώς. Την τελευταία φορά, 11 χρόνια. Πώς, 2002, εκεί ίδια και απαράλλαχτη. Και εσύ το ίδιο. Και εσύ το ίδιο, μόνο που μου φόρεσες μακρύ, ενώ σε θυμάμαι με ένα μίνι υπέροχο και με καλσόν έτσι χοντρό. Τι ωραία κοπέλα, Ελένη μου. Τι ωραία κοπέλα και παραμένεις. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ Βίκη. Υπέροχη φωνή. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ακούσαμε καινούριο τραγούδι. Πάρα πολύ ωραίο καινούριο τραγούδι. Να μείνεις εδώ. Μουσική στίχη Γιάννης Χριστοδουλόπουλος. Έτσι. Για πες μου. Πολλά φιλιά στο Γιάννη που μπορεί να μας ακούει. Αγαπημένος. Ο Γιάννης είναι ένας άνθρωπος τον οποίο γνωρίζω αρκετά χρόνια πριν. Είχα μάλιστα κάνει δοκιμαστικά κάποια τραγούδια του πριν βγει καλά στο χώρο του τραγουδιού. Και από τότε είχα διαπιστώσει ότι είναι ένα πολύ μεγάλο ταλέντο. Είναι πολύ μεγάλο ταλέντο. Είχατε συνεργαστεί ξανά και για την ταινία. Αργότερα αυτό, βέβαια. Αργότερα, σου λέει ξανά. Ναι, που θα ακούσουμε και ένα τραγούδι από εκεί αργότερα. Πολύ ωραία τραγούδια και εκεί, στους στίχους του Βασίλη Μυριανθόπουλου. Ναι. Λοιπόν, τον συναντώ πριν αρκετά χρόνια και τώρα. Τα έφερε έτσι ο χρόνος και η ζωή μας, γιατί δεν ήταν κάτι το οποίο επιδιώξαμε, ξέρεις. Κάπως έτσι δεν έρχονται όλα. Τα ωραιότερα. Τα σκηνοθετεί ζωή, όχι εμείς. Ακριβώς. Και για μένα ισχύει πάρα πολύ αυτό, Βίκη. Δηλαδή. Για όλους μας, να μας πεις εσένα, έτσι, να μας πεις τις δικές σου ιστορίες. Είναι κάποιοι άνθρωποι που όταν θέλουν κάτι το πετυχαίνουν. Εγώ δεν μπορώ να το πετύχω. Όχι, δεν φαντάζομαι. Έρχεται από μόνο του. Πραγματικά στο λέω αυτό, είναι τσεκαρισμένο και είναι σε όλα αυτά τα χρόνια. Το έχω διαπιστώσει με βεβαιότητα, στο λέω αυτό. Ότι η ζωή σκηνοθετεί τη ζωή σου. Ακριβώς. Θεωρώ ότι είμαι τυχερή, έτσι, γιατί θα μπορούσα να μην τη σκηνοθετεί με αυτόν τον τρόπο. Οπότε χαίρομαι πάρα πολύ για αυτή τη συνεργασία που επιτέλους με τον Γιάννη κάνουμε ένα τραγούδι και πολύ πιθανό θα ακολουθήσει και μια ολοκληρωμένη δουλειά.
Πολύ ωραία. Και ακολουθούν, ξέρω ότι κάνετε και κοινές εμφανίσεις μαζί, ναι, έτσι. Βέβαια. Ξεκινήσαμε με μια συναυλία μια εμφάνιση, συναυλία δεν είναι πια, είναι σε κλειστούς χώρους. Μια εμφάνιση στις Σέρρες, πήγε πάρα πολύ καλά και βεβαίως συνεχίζουμε και θα παίξουμε και στην Αθήνα και θα κάνουμε μια μικρή περιοδία Βόρειο Ελλάδα πάλι, με το Γιάννη. Είναι κάναμε ένα πρόγραμμα με τραγούδια από την οθόνη και τον κινηματογράφο και την τηλεόραση. Και τη δισκογραφία σου, φαντάζομαι. Βεβαίως. Και του Γιάννη, τα τραγούδια που έχει δώσει μεγάλες επιτυχίες σε άλλους τραγουδιστές. Και δικά του είχε πει πάρα πολύ ωραία τραγούδια ο Γιάννης. Είναι ένα πολύ ωραίο πρόγραμμα γιατί έχει πολύ γνωστά τραγούδια που αγαπάει πάρα πολύ ο κόσμος. Η πρώτη μας εμφάνιση πήγε καταπληκτικά. Δηλαδή, ξέρεις, και για τους δύο ήταν ένα τεστ αυτό, γιατί βεβαίως και συμπαθεί ο ένας τον άλλον, αλλά και πάνω στη σκηνή παίζουν κάποιοι άλλοι παράγοντες ρόλο στο να δέσει χημεία. Ακριβώς. Ναι. Θέλει χημεία και την έχουμε απόλυτα με τον Γιάννη. Πολύ χαίρομαι και θέλω πολύ να έρθετε εδώ στην Αθήνα να σας ακούσω και όσο για την ολοκληρωμένη δουλειά θα κάνω μια δημόσια, ας πούμε, πρόταση να έχω κι εγώ μια συμμετοχή στο στιχουργικό. Ένα τραγούδι για τη φωνή σου. Πολύ το θέλω. Γιάννη, μου ακούς? Είμαστε και με τον Γιάννη πάρα πολύ καλοί φίλοι, τα λέμε, οπότε μπορεί λοιπόν και να γίνει. Να πάμε να ακούσουμε κάτι από τα παλιά. Βεβαίως. Έχω διαλέξει ένα τραγούδι που λέγεται «Λόγια της σιωπής». Μάλιστα. Βασιλακοπούλου και Ζευγαδέλης. Ναι. Και θα μου επιτρέψει να το αφιερώσω στη μαμά μου που μας ακούει και σου έχει πάρα πολύ μεγάλη αδυναμία, Ελένη μου. Λέει, θα της το πεις, λέει ότι. Βεβαίως, της το αφιερώνω κι εγώ με όλη μου την αγάπη. Μανούλα, για σένα. Λόγια στο κατόφλι
κάτι ταινίες θρίλερ, που είναι κάτι άσχετοι τύποι που μένουν με το πούλμαν κάπου στην ερημιά, που είναι ένα σπίτι με ένα ζευγάρι, με τζάκι και λιμνούλα και γκαράζ, που φαίνονται πολύ καλοί και ευγενικοί και φιλόξενοι άνθρωποι, αλλά στο τέλος. Το κτέλ. Μια θεότρελη κομμωδία των Νίκου Μουτσινά και Τζένες Γιαγούπη. Σε σκηνοθεσία Νίκου Μουτσινά. Στο Θέατρο Κιβωτός. Χορηγός επικοινωνίας Α989. Έψαχνα μέσα μου φτερά για να πετάξω. Έλα πάρε με εσύ στο φως για μια στιγμή, τα χέρια μου να πλώσω απ' τη γη στον ουρανό, ταξίδι στο Θεό, να πάμε κι άλλο τόσο. Εμείς όμως παρέα όχι με άσχετους, αλλά με την Ελένη Πέτα. Είμαι πολύ χαρούμενη που σε έχω εδώ. Ελένη μου, θέλεις να πάμε πίσω στα παιδικά σου χρόνια στη Θεσσαλονίκη, να μας πεις έτσι αναμνήσεις, μυρωδιές? Και βέβαια, αν και δεν έχω και πάρα πολλά να σου πω. Να σου πω γιατί. Γενικώς ήμουν ένα παιδί πολύ κλειστό. Α, ήσουν κλειστή. Τώρα άνοιξες ή παραμένεις? Όχι. Εντάξει, ίσως λίγο καλύτερη έχω γίνει, αλλά γενικά πάρα πολύ κλειστή. Δηλαδή να φανταστείς ότι οι γονείς μου με παρακαλούσαν να βγω έξω. Αυτό δεν συμβαίνει. Αλήθεια, βέβαια. Ξέρεις, παιδί να παρακαλάνουν οι γονείς να βγει, προσπαθούν να τα μαζέψουν. Ανησυχούσαν, λένε τι συμβαίνει εδώ και εδώ. Αλλά εμένα μου άρεσε πάρα πολύ να είμαι στο δωμάτιό μου. Άκουγα μουσική, διάβαζα βιβλία. Διάβαζα τα βιβλία, θυμάμαι, της επόμενης χρονιάς του σχολείου. Ήσουνα καλή μαθήτρια? Ήμουνα καλή. Όχι, άριστη καλή. Ήμουνα 18, του 18 μισό, κάπου εκεί. Άριστη. Εντάξει, δεν ξέρω, ναι. Καλή ήμουν, γιατί διάβαζα πάρα πολύ. Κλειστή λες, δεν ήθελες να βγεις. Παρ' όλα αυτά τα συναισθήματά σου ήταν πολύ έντονα και θυμάμαι γενικότερα. Ανιβώσουν σε φίλες σου? Οι φίλες μου ήταν 2-3 που κάναμε παρέα. Τα λέγαμε αυτά που νιώθαμε τότε στα νεανικά μας χρόνια. Στο τραγούδι, αλλά μου έχεις πει ότι δεν το έβλεπες το τραγούδι, ότι έπαιζε βιολοντσέλο. Ναι, σπούδαζα βιολοντσέλο. Για πες μου πώς ξεκίνησε. Ο μπαμπάς ήταν όνειρό του. Αυτός ήθελε να μάθει κάποτε βιολοντσέλο και δεν τα κατάφερε, αλλά έκανε το εξής. Τότε πήγαμε μαζί στο Κρατικό Οδείο Θεσσαλονίκης. Εγώ ξεκίνησα βιολοντσέλο και αυτός ξεκίνησε μαζί μου κοντραμπάσο. Τι ωραίο. Πηγαίναμε μαζί δηλαδή στο οδείο. Και παίζατε μαζί. Παίζαμε μαζί και στο σπίτι και με τον αδερφό μου που έπαιζε βιολί. Στην αρχή πιάνο, μετά βιολί. Είχαμε ένα καλό έτσι. Τον παίρνεις να παίξει συναυλίες στον μπαμπά σου ποτέ? Με τον μπαμπά τα πρώτα 2 χρόνια συνεργαστήκαμε σε επίπεδο live εμφανίσεων. Μετά δεν ήταν και τόσο καλή ιδέα. Παρόλο που και αυτός ευθύνεται πάλι που ξεκίνησα με το τραγούδι. Γι' αυτό, μετά το μετάνιωσε. Εντάξει, γι' αυτό. Αλήθεια, το μετάνιωσε. Ναι. Το μετάνιωσε, μετά το ξαναβρήκαμε το θέμα. Κοίταξε, υπάρχει πάντα. Είναι δύσκολος χώρος και τον καταλαβαίνω απόλυτα. Όσο εμπιστοσύνη και να έχεις στο παιδί σου, όταν δουλεύει νύχτα,
είσαι μαζί με το παιδί, προσέχεις πάρα πολύ τους κινδύνους, προσέχεις τους ανθρώπους, ήταν πολύ υπερπροστατευτικός με μένα, και αυτό δεν έκανε καλό στη σχέση μας. Γι' αυτό και αποφασίσαμε να χωρίσουν οι δρόμοι μας, γιατί πια είχα φτάσει 20 χρονών, έπρεπε να δείξει εμπιστοσύνη. Τώρα χτυπάνε κάτι κουδουνάκι σε μένα που ξέρεις. Καταλαβαίνω, ναι. Το υπερπροστατευτικό που αισθάνομαι και εγώ για το παιδί μου. Για πες μου όμως ότι έγινες και μαμά. Εσύ είσαι υπερπροστατευτική, θα είσαι με το γιο σου, το μικρό Νικολάκι? Όχι, τον αγαπώ, τον λατρεύω. Θέλω το καλύτερο. Εγώ είμαι κοίταξε, να σου πω κάτι, μπορεί να είναι λόγια. Δεν το ξέρω αυτό. Αν δεν φτάσεις σε εκείνο το σημείο που πια έχεις μεγαλώσει μαζί με το παιδί και βλέπεις την προσωπικότητά του, δεν μπορώ να το. Δεν ξέρω. Αν όμως είναι ένα παιδί που μου εμπνέει εμπιστοσύνη, γιατί να μην υπερπροστατευτική? Εγώ δεν μπορώ γενικά αυτό το πράγμα. Πιστεύω ότι πνίγεις τον άνθρωπο. Μετά από 18 χρονών που ενηλικιώνεται κάποιος, μπορεί να κάνει τη ζωή του όπως αυτός θέλει. Αν θέλει, μπορεί να ρωτάει τη γνώμη μου ή να του τη λέω εφόσον θέλει, αλλά μέχρι εκεί. Δεν νομίζω ότι θα κάνω κάτι παραπάνω. Για πες μου, πώς το βίωσες, πώς τη βίωσες τη μητρότητα? Ήταν ένα δώρο για μένα, Βίκη, γιατί συνέβη και σε μεγάλη ηλικία. Δεν θέλω να. Και εσύ τώρα. Όχι, όλοι αυτό μου λένε, είναι μεγάλη. Δηλαδή, δεν είμαι 25, ούτε 35. Εντάξει. Είσαι μια χαρά πανέμορφη κούκλα, μαμά. Αυτό άλλο. Αλλά το θέμα είναι, ξέρεις, ότι είναι μια ηλικία που ήταν οριακά. Και αυτό γιατί ποτέ δεν επιδίωκα να γίνω μητέρα. Δηλαδή δεν ήταν κάτι το οποίο ήθελα. Μάλλον ενδεχομένως επειδή, ξέρεις, αυτό το πράγμα πρέπει και ο άντρας που είναι δίπλα σου να σε εμπνέει. Για μένα. Έχεις δίκιο. Απόλυτο. Χωρίς να θέλω να υποτιμήσω, να προσβάλλω τους ανθρώπους που πέρασαν από τη ζωή μου σε καμία περίπτωση. Αλλά δεν ήταν αρκετά σοβαρή. Όχι, μπορεί και εγώ να μην ήμουν έτοιμη. Και εγώ δεν ήμουν έτοιμη. Και αυτή και εγώ. Αλλά με τον κατάλληλο άνθρωπο τώρα που είμαι τα τελευταία 3 χρόνια περίπου. Τον Κώστα τον Λιόλιο, τον μουσικό, τον εξαιρετικό επίσης. Εξαιρετικός, μεγάλο ταλέντο άντρας μου, δεν μπορώ να πω. 2 ταλέντα ενώθηκα. Σκέφτομαι τι θα προκύψει από αυτό. Δηλαδή, σε πληροφορώ ότι από 6 μηνών είναι με τις μπακέτες. Αλήθεια, λες. Τώρα παίζει. Δεν μπορούμε να του τις πάρουμε. Είναι συνέχεια με αυτές του μπαμπά του, τις μεγάλες, όχι οι παιδικές. Και είμαστε συνέχεια με ρυθμό, χορεύουμε, παίζει. Πηγαίνει στο στούντιο με τον πατέρα του και μελετάνε μαζί. Με πολύ μεγάλη χαρά. Μου λέει μπουμ μπουμ. Το βρήκαμε. Τον πηγαίνουμε, τι να κάνουμε. Ναι. Κοίταξε, ό,τι θέλει. Το προς το παρόν δείχνει μία τάση προς τα εκεί. Αύριο μεθαύριο μπορεί να είναι κάτι άλλο. Εγώ θα του δώσω τις κατευθύνσεις που νομίζω ότι χρειάζεται έτσι κι αλλιώς ένας άνθρωπος στην εποχή μας. Πρέπει να υπάρχει μόρφωση, πρέπει να υπάρχει παιδεία, καλλιέργεια. Οπωσδήποτε. Και ας γίνει ντράμερας, δηλαδή για μένα πρέπει να είναι ολοκληρωμένος ένας άνθρωπος. Έτσι λέω τώρα εγώ. Πολύ σωστά να συμφωνεί και αυτός κάποια στιγμή. Συμφωνώ απόλυτα κι εγώ που είμαι μαμά και έτσι πρέπει να γίνεται, Ελένη μου, έτσι πρέπει να γίνεται. Και ας διαλέξουνε μετά, έτσι είναι. Ακριβώς. Θα σε πάω να πέσουμε ένα παιχνίδι με λέξεις. Δεν είναι τίποτα ψυχολογικό τεστ, μου λέει ο Ρόκος. Όχι, λέω. Θα σου λέω εγώ, θα σου πω 7 λέξεις και θα μου πεις το πρώτο πράγμα που έρχεται στο μυαλό σου. Για να δούμε το μυαλό μου. Σε τι κατάσταση είναι. Το πρώτο πράγμα. Αχαριστία. Δεν την μπορώ. Καθόλου. Μα κι εγώ καθόλου. Όνειρο. Νομίζω ότι τώρα πια είναι σαν να ζω ένα όνειρο. Η ζωή μου το τελευταίο 1,5 χρόνο είναι ένα όνειρο. Πριν δεν μπορούσα να το πω αυτό. Αλήθεια. Είχα πάντα έναν ικανοποιητό. Τώρα τελικά πραγματικά ζω σε όνειρο. Βρήκες εκεί τελικά την ισορροπία σου. Εκεί είναι η ισορροπία. Όλες οι γυναίκες. Ναι, έτσι είναι. Και ξέρεις, ακούω και άλλες γυναίκες που λένε αυτά που έλεγα και εγώ κάποτε. Ότι δεν θέλουν παιδί, δεν είναι έτοιμες, δεν θέλουν, δεν είναι για μητέρες. Και στεναχωριέμαι πια, γιατί τα έλεγα και εγώ κάποτε αυτά. Καλά, και εγώ τα έλεγα. Ναι, αν δεν το ζήσεις αυτό το πράγμα, δεν μπορεί κανένας να στο περιγράψει και δεν μπορεί σε καμία περίπτωση να νιώσεις αυτό το συναίσθημα που νιώθεις. Δεν είναι, αυτό είναι το απόλυτο. Τέλος, τελικά. Ναι. Όλα τα άλλα είναι όμορφα πράγματα. Άρα ο γιος μου είναι το όνειρό μου. Πόσο χαίρομαι. Αγαπημένο τραγούδι. Αγαπημένο τραγούδι δικό μου ή άλλου? Πες μου λοιπόν και δικό σου και άλλου. Κοίταξε, δικά μου είναι αρκετά. Απλά θα πω ένα πολύ αγαπημένο, το τι μου έχει λείψει.
του Κώστα του Φαλκόνη. Το οποίο αφού τελειώσουμε εδώ τη συζήτηση, να πάμε να τα ακούσουμε. Α, ωραία, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Παιδί. Μόνιμα. Χαίρομαι. Γιατί... Μόνιμα παιδί. Έτσι πρέπει. Νομίζω ότι. Και όσο μεγαλώνω, πιο παιδί νιώθω. Γιατί μικρότερη, πρέπει να σου πω ότι ένιωθα πάντα μεγαλύτερη. Αλλά μεγαλώνοντας, νιώθω όλο και περισσότερο παιδί. Ίσως επειδή δεν έζησα την παιδική μου ηλικία. Το μυστικό είναι αυτό, θεωρώ, για όλους τους ανθρώπους. Για να είναι για πάντα νέοι, για πάντα δημιουργικοί. Έτσι, πιστεύω. Να κρατάνε μέσα τους το παιδί. Αύριο. Μέχρι τώρα το αύριο ήταν κάτι το οποίο δεν με απασχολούσε καθόλου. Με απασχολούσε μόνο το σήμερα. Από τη μέρα που γεννήθηκε ο γιος μου όμως είναι κάτι πια που με απασχολεί πάντα σε σχέση με αυτόν. Όχι για μένα, για αυτόν. Το αύριο είναι πια για μένα πολύ σημαντικό. Πόσο το καταλαβαίνω. Νέα Υόρκη. Φύγαμε. Ναι, πάμε Ελένη μου. Γυναίκα. Να λέω δηλαδή τι είναι για μένα αυτό το πράγμα, ή μπορώ να πω άντρας. Άντρας. Ωραία. Και να σου πω και κάτι, εγώ το εκλαμβάνω αλλιώς. Γυναίκα άντρας τελικά. Ή γυναίκα και άντρας. Η γυναίκα δεν είναι και άντρας. Οπωσδήποτε. Περισσότερο και από πολλούς άντρες. Δεν είναι ωραίο. Όταν αυτό δεν ζυγίζεται καλά μέσα στη γυναίκα. Είναι μεγάλη αλήθεια. Είναι. Αναγκαστικά η γυναίκα πια πρέπει να πάρει και αυτό το ρόλο, αλλά να μην το δείχνουμε τόσο έντονα. Νομίζω να μην χάνουμε. Εμείς το κάνουμε ό,τι κάνουμε. Να μην χάνουμε τη θηλυκή μας πλευρά. Να μην χάνουμε τη θηλυκή μας πλευρά. Βλέπω κάτι γυναίκες που είναι σαν άντρες, μιλάνε, φέρονται και εμένα αυτό το πράγμα με. Θα μιλήσουμε πολύ για το κεφάλαιο γυναίκα μετά, γιατί έχω βρει κάποιες ερωτήσεις μέσα από αποφθέγματα που έχουν να κάνουν με τη γυναίκα. Αλλά πάμε τώρα να ακούσουμε το αγαπημένο σου τραγούδι. Τι μου έχει λείψει. Τι μου έχει λείψει.
Α989. Το ραδιόφωνο του Αλφα. Είσαι ακόμα εκεί, με το βλέμμα καρφωμένο στη σελήνη. Είσαι πλάι μου και το δάκρυ μου αδιάφορο σ' αφήνει. Μια φορά, μονάχα μια φορά, να έβλεπα ξανά πως μοιάζεσαι για μένα. Μια φορά, μονάχα μια φορά, να πάρω τη χαρά που ξόδεψα για σένα. Εδώ παρέα με τη γλυκιά και όμορφη Ελένη Πέτα και με τη γλυκιά συντροφιά πάντα των ζαχαροπλαστείων Max Perry, ωραία σοκολατάκια, ωραίες, τα πάντα ωραία. Για πες μου, σ' αρέσουν? Πολύ, τα προτιμάς? Έχω το πιο γλυκό χορηγό του κόσμου, αυτό λέω. Σίγουρα. Πολύ ωραία είναι. Ωραία, λοιπόν. Για πάμε να μείνουμε στο θέμα γυναίκας που αφήσαμε στην μέση. Και έχω μαζέψει εδώ κάποια ωραία αποφθέγματα που έχουν να κάνουν με τη γυναίκα και να μιλήσουμε, να συζητήσουμε. Λέει ο Μένανδρος, δεν είναι όλα καλά. Λέει ο Μένανδρος, η γυναίκα δεν ξέρει τίποτα εκτός από αυτό που θέλει. Λες, τι λες? Όχι, εντάξει. Συγγνώμη Μένανδρέ μου, αλλά κοίταξε, όχι, δεν νομίζω. Απλά πιστεύω ότι όταν θέλει κάτι μια γυναίκα, οι περισσότερες μάλλον, γιατί έχει και γυναίκες που δεν το καταφέρουν, αλλά οι περισσότερες γυναίκες όταν θέλουν κάτι το καταφέρνουν. Έρχεται λοιπόν ο Φρόιντ, για μένα πιο σοφός αυτός, σε αυτό που αναρωτιέται, και λέει ότι η μεγαλύτερη ερώτηση που δεν έχει απαντηθεί ποτέ και που και εγώ δεν έχω κατορθώσει να απαντήσω μετά από 30 χρόνια έρευνας είναι τι θέλει μια γυναίκα. Ναι, αυτό πραγματικά. Εσύ τι θέλεις από έναν άνδρα που αναρωτιούνται όλοι τι θέλουμε? Όχι, θα συμφωνήσω απόλυτα με τον Φρόιντ. Δεν, άστα, δηλαδή, τελικά δεν ξέρουμε κι εμείς. Το κεφάλαιο αυτό, εγώ γι' αυτό συμπονώ τους άντρες, ξέρεις, γιατί τους συμπαθώ ειλικρινά. Συμπονώ, μου άρεσε η λέξη συμπονώ. Μ' άρεσε αυτή τη λέξη. Γιατί τους έχουμε βάλει εκεί και τους βαράμε τους καημένους. Δεν είναι. Είμαστε κι εμείς μυστήρια πλάσματα. Δεν μας πιάνουν πουθενά. Νομίζω ότι όπου θέλουμε το καράβι το πάμε. Σαφώς υπάρχουν κάποια στάνταρ. Δεν θέλουμε ναι, απλά, αλλά καμιά φορά είναι και λίγο πιο σύνθετα. Δηλαδή, θέλουμε να μπει ο άλλος μέσα στο μυαλό μας και να καταλάβει και να δει τι έχουμε στο βάθος. Δηλαδή, μπορεί να λέμε κάτι άλλο, αλλά αλλιώς το εννοούμε. Έτσι και τα κάνεις εσύ. Εγώ πάλι τα λέω πώς τα σκέφτομαι. Ναι, αλλά είναι έτσι. Ναι. Στεροβίκη μου. Είμαστε λίγο πολύπλοκες. Αγάπη, λουλούδια, φροντίδα. Όταν έχουμε όμως αυτά, ξαφνικά χάνουμε το ενδιαφέρον για τον άντρα. Βέβαια, για να μην. Συγγνώμη, μόνο εγώ. Δηλαδή, αν ένας άντρας είναι καθαρά gentleman, φέρνει τα λουλούδια του μας, είναι γλυκομίλητος, κάνει τα κέφια μας, δεν θα βαρεθούμε? Συγγνώμη, δηλαδή, εγώ μόνο εγώ δεν ξέρω αν θα βαριόμουν. Θα ήθελα να έχει ενδιαφέρον σαν προσωπικότητα. Τι θα πει όμως να έχω ενδιαφέρον σαν προσωπικότητα? Να κάνει πράγματα, να τον θαυμάζω. Εγώ, για παράδειγμα, άλλο αυτό. Δεν θα βαριόμουν έναν που είναι δραστήριος, δημιουργικός, που τον θαυμάζω και με καλοπεριποιείται. Άγιο. Δηλαδή, έναν άνθρωπο που δεν έχει νεύρα, που δεν δουλεύει, που δεν έχει στο μυαλό του τα δικά του. Δηλαδή, θέλω να πω ότι σε μια τέτοια περίπτωση του πολύ ιδανικού όπως τον περιγράφεις, νομίζω ότι. Ναι. Αλλά όλες θέλουμε να είναι ο άλλος ευγενικός. Δεν θέλουμε να μας δέρνουν, να μας τυπάνε προς Θεού. Θέλουμε να είναι ευγενής, θέλουμε να έχει χιούμορ, θέλουμε να έχει πνεύμα, θέλουμε να είναι καλλιεργημένος. Όλοι αυτά. Δεν νομίζω ότι υπάρχει γυναίκα.
ένα πολύ καλό που λέει: πίσω από κάθε γυναίκα που ξεχώρισε βρίσκεται ένας άντρας που την απαράτησε. Ενώ τι ακούμε για τους άντρες, πίσω από ένα πετυχημένο άντρα είναι πάντα μια δυναμική γυναίκα. Αυτό πάλι ναι. Το έχεις βιώσει αυτό? Γιατί εγώ το πιστεύω επίσης ότι όχι μόνο για τον άντρα που παρατάει, θεωρώ ότι γενικά από έρωτα δεν κάνουμε πάρα πολλά, δεν επιτυγχάνουμε πάρα πολλά. Αν σε πεισμώσει ο άλλος, ναι. Αλλά υπάρχει και έρωτας που μπορεί να σε ισοπεδώσει και να μην έχεις κουράγιο να κάνεις τίποτα. Τότε είναι που θα πεισμώσει και θα εκδικηθείς, ας πούμε. Όχι, αυτό ας πούμε δεν ισχύει για μένα. Δεν το έχεις εσύ αυτό. Εγώ όμως το έχω. Άμα με ισοπεδώσει ο άλλος, εκεί είναι που θα. Είδες λοιπόν ότι δεν είμαστε ίδιες όλες. Σου λέω από την αρχή το λέω. Δεν είμαστε όλες ίδιες. Έχουμε πολλά είδη. Για συνέχισε. Λέει λοιπόν ο Πολ Κλοντέλ: η γυναίκα θα είναι πάντα ο κίνδυνος κάθε παραδείσου. Εσύ τι αποτελείς τώρα, κίνδυνο ή καταφύγιο? Μήπως αλλάζουν οι ρόλοι όταν είσαι μάνα ή όταν είσαι σύντροφος, φίλη, κόρη? Εγώ νομίζω ότι είναι στη μέση τα πράγματα. Δηλαδή μπορεί να είμαι και καταφύγιο, μπορεί να είμαι όμως και ο κίνδυνος του παραδείσου. Και ο κίνδυνος του παραδείσου. Υπάρχουν στιγμές που νιώθω. Αυτό έχει ενδιαφέρον. Ναι, αυτό σου λέω, ότι αυτό θέλουμε και από έναν άντρα, να είναι απ' όλα, για να υπάρχει ισορροπία. Αλλά δεν νομίζω ότι είναι μόνο κίνδυνος του παραδείσου. Όχι, είναι και καταφύγιο πολλές φορές. Η Κοκό Σανέλ πάλι είπε ότι μια γυναίκα που δεν φοράει άρωμα δεν έχει μέλλον. Τι θα πει η Κοκό Σανέλ? Εσύ τι άρωμα φοράς, παρεμπιπτόντως? Εγώ φοράω ένα άρωμα πολύ ιδιαίτερο, δεν μπορώ να το πω. Δεν μπορεί. Όχι, κάνω διαφήμιση. Όχι, κοίταξε, να σου πω κάτι. Φοράω όμως ένα άρωμα. Δεν μου αρέσει να αλλάζω τα αρώματα. Θέλω να υπάρχει μια μυρωδιά. Αυτό είναι αλήθεια. Και αν δεν έχω αυτό το άρωμα, δεν φοράω τίποτα. Το σαπουνάκι και το αφρόλουτρο. Μια χαρά και αυτά. Θα μου το πεις μετά. Στο πω, εννοείται, θα στο πω. Εντάξει. Νομίζω το θέμα γυναίκας μπορεί να έχει κλείσει. Έκλεισε κιόλας. Καλά, δεν κλείνει ποτέ. Αλλά για να ποικίλουμε στα θέματα. Σωστά. Πάω να σου πω κάτι που έχει πει ο Μιγγέλ Ντε Θερβάντες, ότι η αγάπη και ο πόλεμος είναι το ίδιο πράγμα, λέει. Έχει να κάνει και αυτό λίγο. Και η στρατηγική και η τακτική το ίδιο εφαρμόσιμες και στα δύο. Ναι. Πιστεύεις τώρα σε αυτό που λέει, όταν αγαπάς δίνεσαι χωρίς να σκεφτείς τις συνέπειες? Σίγουρα δίνομαι, αλλά νομίζω ότι πάντα, για να είμαστε ειλικρινείς, σε κάποιους τομείς, κάποιες φορές νομίζω ότι μπορεί να είναι. Ναι, μπορεί να είναι και πόλεμος, βέβαια. Είναι μια διαμάχη, είναι πολλά. Και το τελευταίο που σου κρατάω είναι ένα που μου αρέσει πολύ. Λέει ο Σέξπιρ: ό,τι είναι παρελθόν είναι πρόλογος. Για σένα τι είναι παρελθόν? Έχει σημασία περισσότερη ή λιγότερη από το τώρα ή το αύριο? Το παρελθόν είναι παρελθόν, πέρασε. Το τώρα και το αύριο. Δεν με ενδιαφέρει. Το παρελθόν είναι για να μαθαίνεις. Είναι πρόλογος τελικά, άρα συμφωνούμε με το βέβαια. Σέξπιρ. Είναι πρόλογος και όντως το αφήνεις πίσω σου, αλλά κάπως έχει καθορίσει, σωστά? Ναι, οπωσδήποτε καθορίζει. Το κουβαλάς, δεν το κουβαλάς? Αυτό που είσαι στο παρόν είναι επειδή αυτό. Πέρασε το παρελθόν. Τώρα εγώ θέλω να σου κάνω μια αφιέρωση. Είναι η ώρα της αφιέρωσης με σημασία που κάνω σε όλους μου τους καλεσμένους και κάπως τους ψυχολογώ και αισθάνομαι τι είναι κατάλληλο τώρα για την Ελένη Πέτα. Σου διάλεξα ένα τραγούδι που προσωπικά το λατρεύω. Νιώθω ότι περιγράφει τη γυναίκα. Είναι η γυναίκα που αισθάνομαι ότι είμαι εγώ και θέλω να είναι οι γυναίκες έτσι. Δεν ξέρω αν και εσύ. Είναι αυτό που λέει «Ήταν αέρας». Ναι, καταπληκτικό. Λίζετα Καλημέρη, σε στίχους Χρονάς και μουσική Γιώργος Καντζατζής. Καταπληκτικό και πολύ αγαπημένο, και σε ευχαριστώ, γιατί νομίζω ότι και μέσα από αυτό το στίχο του Χρονά ήταν αέρας πάντα, πηγαίνει σύννεφο σκοτεινό, δεν τη βρίσκεις, δεν τη φτάνεις, ψάχνει το χαμό. Τι ξέρεις για τον καιρό, για αυτόν τον άνεμο, την κάθε της ματιά που γυρνάει και σβήνει?
Δεν ξέρω μέσα σου αν έχεις την ψυχή για κάτι τόσο μεγάλο και βαθύ. Αγάπη, φιλία και ρωτάς μαζί. Μια έλξη πάνω από μας είναι αυτή. Αυτό που μας δένει εμάς δεν θέλω να έχει όνομα, μα θέλω να έχει νόημα. Να πεθαίνω και να ζω αυτό που ζούμε τώρα εμείς. Αυτό να είναι γένοχο, ελεύθερο μα πάντα εδώ. Να είναι αυτό μοναδικό, αυτό που μας δένει εμάς. Αυτό που μας δένει εμάς, να το αφιερώσουμε στα κορίτσια κυρίως που μας έχουν στείλει μηνύματα, στην Κατερίνα τη Βλάχου, στην Καμέλια Ροντρίγκες, με φανατική θαυμάστριά σου που θα ακούει την εκπομπή, τη Ζωή από το Facebook που μου είπε ότι της άρεσε πολύ συνέντευξη με τον Νίκο Γκάνο και μου γράφει, λέει, πως ο λόγος μου έχει μια καθαρότητα καθώς και μια αφοπλιστική ειλικρίνεια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Ζωή μου, σε ευχαριστώ, μου δίνετε κουράγιο. Κατερίνα, Ελένη, Σίλια, Κορίνα, Άννα από το Instagram, Σοφία, Μαρία, Βάλια, Έλενα, Λουκία, Ματίνα από το Twitter. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα μηνύματά σας. Περνάνε καλά. Τόσα καλά λόγια είπα για αυτούς. Ελένη μου, πραγματικά ούτε ένας άντρας. Δεν ξέρω κι εγώ τι γίνεται. Δεν εκδηλώνονται μάλλον οι άντρες. Δεν εκδηλώνονται. Σινεμά. Πηγαίνεις? Σινεμά, θα ήθελα πάρα πολύ να πάω, αλλά με το γιο μου, σου λέγα και πιο πριν, ότι είμαι 1,5 χρόνο τώρα μαζί του, δεν τον αφήνω. Καλά κάνεις. Ξέρεις, θέλω να είμαι κοντά του. Κάποια στιγμή θα πάμε και σινεμά. Είναι μια πολύ καλή ταινία που θα ήθελα να δω. Καλύτερα να το πεις εσύ. Ναι, το Gravity. Το Gravity. Όλοι αυτό θέλουμε να δούμε. Εγώ θα πάω σήμερα. Ωραία, οπότε να μας πεις πώς θα πάω απόψε. Το Gravity με τη Σάντρα Μπούλοκ και τον George Clooney. Η ιστορία είναι για μια επιστήμονα και έναν αστροναύτη που προσπαθούν να επιβιώσουν έπειτα από ένα ατύχημα που τους άφησε να περιπλανιόνται στο αχανές διάστημα. Δηλαδή είδα και το τρέιλερ και τι εγώ, να σου πω. Πιάστηκε η ψυχή, Ναι, θέλω πάρα πολύ να δω πώς καταλήγει και πώς εξελίσσεται γενικά. Άλλες ταινίες έχει το Εγώ και Εσύ, ιταλική ταινία του Μπερτολούτσι. Το Miss Violence, ελληνική ταινία παρακαλώ, σε σκηνοθεσία Αλέξανδρου Αβρανά, με τους Ρένι Πιτάκη, Θέμη Πάνου και Ελένη Ρουσινού. Και η 10η μέρα, άλλη ελληνική ταινία, με Αλή Μαϊχανταρή, Μαχντή Γκορμπανή. Ελληνική λέει, αλλά παρόλα αυτά τι να πω, δεν ξέρω τώρα. Ναι, σκηνοθεσία Βασίλης Μαζωμένος. Και μία ακόμα ταινία που μου είπες και εσύ. Και αυτήν ήθελα να δω. Και βρίσκω και εγώ πολύ ενδιαφέρουσα. Είναι καινούρια ταινία σε σκηνοθεσία J.C. Candor με Ρόμπερτ Ρέτφορντ με τίτλο Όλα χάθηκαν. Ναι, πρέπει να είναι και αυτή που πρέπει να είναι καλή. Ρόμπερτ Ρέτφορντ. Ακόμα, Αξία. Και παίζει και σκηνοθετεί γενικά ο Ρέτφορντ. Σπουδαίος, εντάξει. Πολύ, πολύ. Εύχομαι να βρεις το χρόνο να πας, να πας σινεμά. Σιγά σιγά κάτι γίνεται. Θα γίνει. Πώς δεν θα γίνει. Λοιπόν, εγώ περιμένω με μεγάλη χαρά και αγωνία να ξεκινήσουν οι εμφανίσεις σας εδώ στην Αθήνα με το Γιάννη. Ναι. Και εμείς το περιμένουμε αυτό. Θέλουμε πάρα πολύ να παίξουμε εδώ. χώροι που μπορεί να παίξετε είναι. Καλύτερα να μην πούμε, επειδή δεν έχουμε κάτι συγκεκριμένο. Αλλά οπωσδήποτε όταν κλείσουμε αυτούς τους χώρους θα το κοινοποιήσουμε στους φίλους μας που μας αγαπάνε να έρθουν να μας ακούσουν και να μας δουν. Περιμένω πώς και πώς, Ελένη μου, πώς και πώς περιμένω. Να σε ρωτήσω τώρα, πες μου ένα τυπικό 24ωρο, τι κάνει η Ελένη Πέτα, τι ώρα ξυπνάει τώρα, τι ώρα να υποψιαστώ ότι ξυπνάει, τι κάνεις μέσα στη μέρα. Το πρωί, 6 το ξυπνάει πρωί. το μωρό 6 ώρα. 6. Έχουμε ένα πρόγραμμα, κοιμόμαστε κατά τις 9. Όχι εγώ, βέβαια, ο μικρός. Εσύ τι ώρα? Και εγώ, κοίταξε, αναλόγως. Μπορεί 10, 11, μπορεί και 12 maximum. Αλλά ξυπνάμε 6 ώρα, μπορεί να ξυπνήσει και 7. Και μετά όλη μέρα, Βίκη μου, είναι με τον μικρό. Και όταν κοιμάται, κάποιες φορές έτσι που κοιμάται λίγο και κατά τη διάρκεια της ημέρας, πρέπει να οργανώσω πράγματα για το σπίτι. Τώρα διαβάζετε παραμύθια, του τραγουδάς, Ελένη?
Νομίζω ότι περισσότερο θέλει να παίζει με τον πατέρα του drums. Δηλαδή δεν είναι πολύ του τραγουδιού. Πιο πολύ του μπαμπά, παιδί. Ναι, νομίζω έτσι. Πώς το έκλεψε αυτό? Τι να πω, δεν ξέρω. Γιατί προσπαθώ να βρω κάτι από μένα. Τα αγόρια λένε. Έτσι λένε, ναι. Αν και εγώ την κόρη μου την έχω τακτοποιημένη. Δικιά μου. Το κατοχύρωσα. Το κατοχύρωσα, ναι. Κοίταξε, δεν πειράζει. Εμένα με ενδιαφέρει να είναι καλά το παιδί μου. Τίποτα. Από εκεί και πέρα μαζί το κάναμε. Έχει πάρει σίγουρα κάποια στοιχεία και από μένα. Σίγουρα τα περισσότερα είναι από τον άντρα μου. Τι να κάνω. Μπορεί να το κερδίσει και στην πορεία. Μπορεί να αλλάξει. Σε ποιο μοιάζει πιο πολύ? Αυτό είναι και στους δύο. Δηλαδή είναι σαν να μπήκε στο shaker που λέμε και πήρε και από μένα και από τον πατέρα. Πολύ όμορφο παιδί θα είναι έτσι κι αλλιώς, γιατί και εσύ και ο άντρας για μένα σου. είναι ομορφότερο. Τώρα ξέρω εγώ. Αλλά όπως σου είπα, την υγεία του. Αυτό είναι πάνω κάτι. Είναι και μια εγώ που είδα φωτογραφία. Είναι ένα κουκλί. Ένα πανέμορφο είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Και εσύ να χαίρεσαι την κόρη σου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, το κορίτσι μου και εκείνη. Με ταλέντο κλήσεις της. Φοβερό. Πολύ καλά. Ξέρεις ποιο τραγούδι σου αγαπάω εγώ πάρα πολύ? Ποιο? Μπορεί να μην είναι αναμενόμενο, το αντίθετο. Αυτό που ακούμε τώρα να παίζει. Ναι, μπράβο, αυτό είναι χαλή. Καλά, κοίταξε να σου πω κάτι. Πιστεύω ότι υπάρχουν κάποια πολύ ωραία τραγούδια που έχω πει, τα οποία τύχησαν. Δηλαδή δεν παίχτηκαν στο ραδιόφωνο, μόνο αν κάποιος τα ανακάλυψε, κάποιος ξέρεις που πήρε το CD και ανακάλυψε τα τραγούδια. Αλλά υπάρχουν πολύ ωραία. Άλλοι ερμηνευτές, να σε ρωτήσω, ποιοι είναι δικοί σου αγαπημένοι? Με ποιες φωνές μεγάλωσες ή ποιες φωνές αγάπησες στην πορεία? Ξένη μουσική και μεγάλωσα και δεν ακούγαμε ελληνικά τραγούδια. Από ξένους λοιπόν. Κοίταξε, μ' άρεσε πάρα πολύ η soul μουσική εμένα και από τα πιο νεανικά μου χρόνια και τώρα. Μεγάλες φωνές, Αρίθα Φράγκλιν, εντάξει, Whitney Houston που τα ερμηνεύεις και άψογα, γιατί σε θυμάμαι πολύ καλά εκεί στο φως. Ευχαριστώ. Είναι τραγούδια, ξέρεις, που έχω μεγαλώσει. Είναι τα ακούσματά μου και εμένα. Πώς άλλοι έχουν λαϊκά ακούσματα, εγώ είχα τέτοια. Soul jazz. Γενικά ακριβώς, πάρα πολλοί καλλιτέχνες, αλλά και Έλληνες βέβαια. Έχουμε τόσο μεγάλους τραγουδιστές. Μ' αρέσει πάρα πολύ και η Γαλάνη εμένα. Δηλαδή, ξέρεις γιατί μ' αρέσει η Γαλάνη? Γιατί καλά, πέρα από την είναι πολύ μεγάλη φωνή, μ' αρέσει στα live της πολύ να την ακούω. Γιατί αλλάζει τα τραγούδια. Σπουδαία προγράμματα και τα πειράζει ωραία τα τραγούδια. Ακριβώς. Είναι και μουσικός, τα πειράζει ωραία, όπως είπες. Έχει ενδιαφέρον πάρα πολύ στο live της. Το έχουν λίγοι, έτσι. Για μένα είναι η Γαλάνη και είναι και ο Στέλιος ο Ρόκος. Και αυτός κάνει σπουδαία προγράμματα. Πάρα πολύ καλός. Και τα πειράζει τα τραγούδια. Δυναμικός πολύ. Εμένα αγαπημένη μου είναι η Δήμητρα, η Γαλάνη. Πολύ. Και άλλες είναι, αλλά ξέρεις, αυτή μου αρέσει ότι βλέπω να την ακούω και ζωντανά. Πολύ. Συμφωνούμε απόλυτα. Πω, η ώρα αρχίζει να φτάνει. Περνάει. Συνέχεια μου, ξέρεις, έχω όρεξη να σε ρωτάω πράγματα καινούργια. Τώρα δεν μας φτάνει ο χρόνος. Και δεν φτάνει ο χρόνος. Θα ξανάρθω. Να ξανάρθεις, με μεγάλη χαρά να ξανάρθεις όταν θα προχωρήσει ο δίσκος. Και θα έχω γράψει κι εγώ με τον Γιάννη. Στο τέλος θα ακούσουμε ξανά το τραγούδι να μείνεις εδώ, το καινούριο. Το λατρεύω, είναι πολύ ωραίο τραγούδι. Και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Το αγάπησα από το πρώτο άκουσμα. Θέλω πολύ να ευχαριστήσω το Max Perry και να πω ότι Κυριακή βράδυ νομίζω είναι μια πολύ ωραία μέρα να πάρουμε κανένα προφιτερόλ στο σπίτι, κανένα μπράουνι, να περάσουμε ωραία με τους αγαπημένους μας. Κάθε βράδυ μπορεί να είναι ωραία. Γλυκά και όμορφα. ναι, κάθε βράδυ εννοείται. Αλλά τώρα Κυριακή βράδυ, DVD. Ενδείκνυται, έχεις δίκιο. Ευχαριστώ πολύ την Ελένη Πέτα. Και εγώ, Βίκη μου, πέρασα πολύ ωραία. Ελένη μου, πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ. Ευχαριστώ το Δημήτρη τον Κύρκο, το γλυκό μου υπεύθυνο στον ήχο. Να μας ξανάρθεις, να είσαι πάντα χαρούμενη, να είσαι πάντα γελαστή, γεμάτη. Σε ευχαριστώ, Βίκη μου. Σου εύχομαι και εγώ ό,τι καλύτερο. Μαμά, να είσαι καλά. Δημιουργική, να μας φωτίζεις με τις ερμηνείες σου. Να είσαι καλά. Και την ομορφιά σου. Και να χαίρεσαι την κόρη σου, την κούκλα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και όπως επιθυμείς να την δεις. Και εσύ το ίδιο, το γιο σου. Σε ευχαριστώ πολύ, Ελένη μου. Καλό βράδυ σε όλους. Καλό βράδυ σε όλους. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν κοντά μας. Αγάπη, φως, πολλά χαμόγελα. Φιλιά πολλά, γεια σας. Θα έχει καρδιά
εμείς να κρατάμε γερά, να μείνεις εδώ μια φορά. Η ανάγκη πιο πέρα, να μου λες καλημέρα, να ξυπνάμε μαζί, να γελάς, να λυπάσαι, όλα απλά ήμουνα σε συντροφιά μου εσύ. Ερώτα μου κρυφέ, δεν σε βρίσκω ποτέ, όταν έχω απόλυτη ανάγκη. Μα όταν έρχεσαι εσύ, με πηγαίνεις εκεί που τα όνειρα δεν είναι απάτη. Να μείνεις εδώ, μη χαθείς, στιγμές μοιραστήκαμε εμείς, στιγμές που πονάνε, φωνές που γελάνε, ζωές που ζητώ να φανείς. Να μείνεις εδώ μια φορά, το αύριο θα είναι μετά. Η αγάπη θα έχει καρδιά που αντέχει, και εμείς να κρατάμε